Φτάνοντας στο τέλος του πρώτου Hyperus Bank Open Hackathon, θα ήθελα να σταθώ σε αυτό που όλοι ζήσαμε εδώ, στο συνεδριακό κέντρο Κάρολος Παπούλιας, τις τελευταίες μέρες. Από την Παρασκευή, 20 ομάδες δούλεψαν με ένταση, συνεργάστηκαν, αντάλλαξαν ιδέες και δημιούργησαν λύσεις μέσα από εφαρμογές και καινοτόμες προσεγγίσεις. Είδαμε εξαιρετικές ιδέες, είδαμε ομάδες με πάθος, ταλέντο, είδαμε στην πράξη τη δύναμη της ομαδικής δουλειάς. Αξίζει να αναγνωρίσουμε τη συμβολή των μεντόρων που στάθηκαν δίπλα στους συμμετέχοντες ακούραστα, προσφέροντας γνώση και εμπειρία. Των κριτών μας, με τη βαθιά τους κατάρτιση, έχουμε δύσκολο έργο της αξιολόγησης. Και φυσικά την οργανωτική ομάδα που φρόντισε κάθε λεπτομέρεια ώστε να έχουμε αυτό το άριστο αποτέλεσμα. Για κάποιους οργανισμούς, τέτοιες διοργανώσεις μπορεί να είναι κυρίως θέμα επικοινωνίας και δημοσιότητας. Για μας, η Τράπεζα Επίρου είναι θέμα ουσίας. Οι ιδέες και εφαρμογές που αναπτύχθηκαν αυτές τις μέρες δεν τελειώνουν εδώ. Κάποιες από αυτές έχουν τη δυνατότητα να μετεξελιχθούν και να βρουν πραγματική εφαρμογή ακόμα και μέσα στην ίδια την τράπεζα, δίνοντας λύσεις και δημιουργώντας πραγματική αξία. Και εδώ θέλω να σταθώ ιδιαίτερα στη σημασία της στήριξης του τεχνολογικού τομέα, τόσο στην Ήπειρο, όσο και σε όλη τη χώρα. Η Ελλάδα σήμερα διαθέτει ένα δυναμικό οικοσύστημα καινοτομίας με ανθρώπους υψηλού επίπεδου, γνώσης και εξωστρέφεια. Η Ήπειρος και τα Γιάννηνα ειδικότερα έχουν όλα τα χαρακτηριστικά για να αποτελέσει έναν ισχυρό περιφερειακό κόμβο τεχνολογίας με το Πανεπιστήμιο, νέους επιστήμονες και δημιουργική ενέργεια. Είναι ευθύνη όλων μας, των επιχειρήσεων, των χρηματοπιστωτικών οργανισμών και των θεσμών, να δημιουργήσουμε ευκαιρίες ώστε αυτό το δυναμικό να μείνει και να εξελιχθεί και να αποδώσει εδώ. Να συνδέσουμε την καινοτομία με την πραγματική οικονομία, να δώσουμε χώρο στις ιδέες να γίνουν πράξη και να χτίσουμε ένα βιώσιμο μέλλον που βασίζεται στη γνώση. Στην Τράπεζα Επίρου δεν βλέπουμε αυτές τις πρωτοβουλίες αποσπασματικά. Στόχος μας είναι να εξελιχθούμε σε ένα θεσμό που θα στηρίζει σταθερά την καινοτομία, τη γνώση και τη σύγχρονη επιχειρηματικότητα, συμβάλλοντας ουσιαστικά στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας συνολικά. Γιατί τελικά ο τεχνολογικός τομέας δεν είναι απλώς ένας κλάδος της οικονομίας, είναι η αιχμή της εξέλιξης. Και όλοι εσείς είστε μέρος αυτής της εξέλιξης. Θα ήθελα όμως να τονίσω και κάτι ακόμα. Ανεξάρτητα από τα αποτελέσματα που και λίγο θα μας ανακοινωθούν, όλοι εσείς είστε κατά έναν τρόπο νικητές, γιατί το σημαντικό δεν είναι μόνο το βραβείο, αλλά η εμπειρία, η γνώση, η συνεργασία και η δημιουργία. Αυτό είναι το συναίσθημα που θέλουμε να μείνει από αυτή τη διοργάνωση. Σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή, την ενέργεια και την δημιουργικότητά σας. Ευχαριστώ.